Καλησπέρα σε όλους. Είναι το τελευταίο βίντεο που κάνω που αναφέρομαι για την Ελλάδα και τη Γερμανία. Ειλικρινά έχει καταντήσει αναγουλιαστικό όλο αυτό, όλη αυτή η σύγκριση δύο ανώμιων χωρών. Καταρχάς να σας πω μερικά πράγματα για μένα, γιατί στο τέλος θα ακούσω στα σχόλια ότι είμαι χλευαστικός και κοροϊδεύω τους Έλληνες της Ελλάδας, κάτι που δεν ισχύει. Με λένε Γιώργο. Είμαι τα τελευταία 3,5 χρόνια περίπου στη Γερμανία, από τον Ιανουάριο του 2020. Αλλά πώς έφτασα στη Γερμανία? Στην Ελλάδα έκανα 2 δουλειές. Δούλευα ντελιβεράς. Έλειπα πολλές ώρες από το σπίτι μου. Έλειπα πολλές ώρες από την οικογένειά μου και από το νεογέννητο παιδί μου. Έφευγα το πρωί από το σπίτι, γυρνούσα το μεσημέρι, έτρωγα, έβλεπα το παιδί μου 1-2 ωρίτσες και έπειτα ξαναπήγαινα στη δουλειά. Φτάσαμε όμως σε σημείο που η γυναίκα μου δεν μπορούσε να δουλέψει λόγω του μωρού και φτάσαμε σε σημείο που βγάζαμε από τις τσέπες μας τα ψηλά, που αναποδογυρίζαμε το πορτοφόλι μας μήπως πέσει κάνα ψηλό για να πάρουμε τη σκόνη γάλα για το μικρό. Και έτσι πήραμε τη μεγάλη απόφαση, γιατί είναι μεγάλο βήμα αυτό το πράγμα, είναι δύσκολο να το πάρεις απόφαση. Το πήραμε απόφαση και ήρθαμε στη Γερμανία. Ναι, αλλά δεν προσπάθησες πολύ, θα πούνε κάποιοι. Δεν προσπάθησες πολύ να μείνεις στην Ελλάδα. Όταν, φίλοι μου, κάνεις 2 δουλειές και δουλεύεις από το πρωί μέχρι το βράδυ, δεν έχεις την πολυτέλεια να ψάξεις να βρεις δεύτερη δουλειά. Δεν έχεις την αντοχή να ψαχτείς να βρεις κάτι άλλο. Και επίσης δεν έχεις και την πολυτέλεια να αφήσεις τη μία σου δουλειά για να έχεις χρόνο να ψάξεις για μια καλύτερη. Και έτσι λοιπόν είμαι ένας από αυτούς που πείνασαν στην Ελλάδα. Δεν μπορεί λοιπόν κανείς σε μένα να μου πει για την Ελλάδα. Πώς είναι η Ελλάδα? Την έζησα πριν 3,5 χρόνια. Δεν την έζησα πριν 10 χρόνια. Δεν την έζησα πριν 15 χρόνια. Δεν την έζησα πριν 20 χρόνια. Για να λέω ότι έχουν αλλάξει τα πράγματα, γιατί μου το είπε ένας γνωστός. Πριν 3,5 χρόνια την έζησα την Ελλάδα. Άλλαξαν. Πόσον άλλαξαν μέσα σε 3,5 χρόνια? Δεν λέω. Υπάρχουν οι δουλειές και με 1.000 ευρώ και με 1.100 και με 1.200 ευρώ. Δεν μπορούμε όλοι όμως να πιάσουμε αυτές τις δουλειές. Υπάρχουν κάποιοι που θα μείνουν στα 600 και στα 700. Θέλουμε δεν θέλουμε, μας αρέσει δεν μας αρέσει. Άλλοι βολεύτηκαν γιατί είχαν γνωστούς, άλλοι βολεύτηκαν γιατί ήταν τυχεροί. Εγώ λοιπόν ήμουν από τους τυχερούς που βρήκα μια δουλειά στο εξωτερικό. Είμαι μια χαρά, ζω ευτυχισμένος με την οικογένειά μου και δεν με νοιάζει τι λέει ο καθένας. Ναι, έχασα κάποια πράγματα, είμαι μακριά από τους γονείς μου, μακριά από τους συγγενείς μου, αλλά κάτι χάνεις, κάτι κερδίζεις. Και για μένα η προσωπική μου αξιοπρέπεια είναι το παν. Κουράστηκα, δούλευα πάρα πολύ καιρό, δούλευα από τα 14 μου και με κούρασε το ότι στα 27 μου ζητούσα λεφτά από τους γονείς μου για να μπορέσω να συντηρήσω την οικογένειά μου. Αυτή είναι η δική μου αλήθεια και αυτή είναι η αλήθεια πολλών Ελλήνων που ζουν αυτή τη στιγμή στη Γερμανία, στην Ελλάδα. Είτε σας αρέσει είτε όχι, υπάρχουν και αυτά. Και είναι αρκετά περιστατικά. Κλείστε λοιπόν τα μάτια και μην τα βλέπετε. Και για αυτούς που έχουν πάρει την απόφαση, που ήταν στο ίδιο σημείο με μένα ή μπορεί και σε χειρότερο σημείο ή και σε καλύτερο σημείο και να θέλουν να αλλάξουν τη ζωή τους και έχουν πάρει απόφαση να φύγουν στο εξωτερικό, μην το σκέφτεστε. Από τη στιγμή που το πήρατε απόφαση, μην το σκέφτεστε. Είναι καλύτερο να το κάνετε και να το μετανιώσετε, παρά να μην το κάνετε και αργότερα να χτυπάτε το κεφάλι σας στον τοίχο και να λέτε γιατί δεν το έκανα, μπορεί να ήμουν πολύ καλύτερα. Εγώ μιλάω πάντα από τη δική μου εμπειρία τα τελευταία χρόνια που είμαι εδώ. Δεν πρόκειται να πω αρλούμπες και δεν πρόκειται να αναφερθώ σε πράγματα που δεν γνωρίζω. Λέω πράγματα που ζω εγώ ο ίδιος και όσα βίντεο έχω, τα περισσότερα τουλάχιστον, το 90% από τα βίντεο που έχω ανεβάσει στο προφίλ μου, δείχνω το πώς περνάω εγώ στη Γερμανία. Δεν συγκρίνω χώρες, δεν υπάρχει λόγος να το κάνω. Τα βίντεο μου είναι καθαρά για αυτούς που θέλουν να έρθουν ή για αυτούς που απλά με γουστάρουν και περνάνε καλά, κάνουμε το χαβαλέ μας.
Εγώ αυτό που έχω να πω πάνω στο θέμα της δουλειάς στη Γερμανία έχει σχέση μόνο με τους οδηγούς. Αυτή είναι η δουλειά μου. Δεν μπορώ να σας πω κάτι παραπάνω. Δεν μπορώ να σας πω τι λεφτά παίρνουν στα εργοστάσια, πώς είναι η δουλειά στα εργοστάσια, πώς είναι η δουλειά σε γραφεία καθαρισμού. Αυτή είναι η δουλειά μου, αυτό μπορώ να σας πω. Και αυτό που μπορώ να εγγυηθώ εγώ, από την εμπειρία που έχω τα 3 τελευταία 4 χρόνια, είναι ότι θα ζήσεις αξιοπρεπώς. Με ένα μόνο διπλωματάκι. 6 εκατοστάρικα, 7 εκατοστάρικα στην Ελλάδα θα τα δώσεις, θα βγάλεις ένα διπλωματάκι και θα έρθεις και θα ζήσεις αξιοπρεπώς. Και αυτό που μπορώ να σου εγγυηθώ εγώ είναι ότι σε οποιαδήποτε εταιρεία και αν πας, οποιαδήποτε εταιρεία στη Γερμανία και να πας, εκτός από μέσω live φίρμας, δεν υπάρχει περίπτωση να πάρεις κάτω από 2.200, 2.300. Και μιλάμε πάντα για έναν παντρεμένο, έτσι. Εγώ αυτό μπορώ να εγγυηθώ. Με αυτό το κομμάτι ασχολούμαι εγώ. Ήδη υπάρχει ένα παλικάρι που μιλάμε στο Facebook που τον Οκτώβριο θα έρθει. Θα έρθει εδώ, στη δική μας εταιρεία. Να κάνει και αυτό στην αρχή του. Και φυσικά θα τον βοηθήσω όσο μπορώ. Δεν ξέρει καλά γερμανικά. Τώρα διαβάζει με τη γυναίκα του. Έχει μπει στο ίντερνετ, στο YouTube. Προσπαθεί να μάθει τη γλώσσα τα βασικά. Και τον Οκτώβριο θα είναι εδώ. Και θα τον βοηθήσω. Πολύ ευχαρίστω να τον βοηθήσω σε κάτι που ξέρω. Δεν θα μιλήσω ποτέ για κάτι που δεν ξέρω. Και στο δημαρχείο θα πάμε μαζί. Και σπίτι θα ψάξουμε μαζί. Που είναι δύσκολο το σπίτι να το βρεις. Αλλά ξέρω ότι αυτό το παλικάρι σε 3, 4, 5 μήνες θα έχει στρώσει. Θα φέρει και την οικογένειά του επάνω. Θα πάνε τα παιδιά του σε δραστηριότητες. Όπως πάει και ο δικός μου. Θα κάνουν φίλους στο σχολείο. Δεν είναι λοιπόν τόσο τραγικά τα πράγματα όσο τα δείχνουν πολύ εκεί έξω. Τουλάχιστον στο δικό μου κομμάτι. Δεν θα συμβουλέψω ποτέ κανέναν. Έλα ανειδίκευτος, θα πιάσεις εργοστάσιο, θα είσαι μια χαρά. Μπορεί όντως να είναι μια χαρά. Δεν το ξέρω όμως. Και δεν πρόκειται να πω κάτι που δεν ξέρω. Τελείωσε το θέμα. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Καλή συνέχεια σε όλους. Μην το βάζετε ποτέ κάτω. Και ξαναλέω, όταν έχετε κάτι στο μυαλό σας, καλύτερα κάντε το και ας αποτύχετε, παρά να μην το κάνετε και να το μετανιώσετε. Καλή συνέχεια.